επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε πάντα Δίον τηλεόραση Κεντρικής Μακεδονίας. Πάμε για το δεύτερο ημίωρο της εκπομπής και πάμε να μεταφερθούμε έστω και νοερά στην όμορφη, στη γραφικότατη Έδεσα. Εκεί όπου μας περιμένει ο κύριος Ευάγγελος Κυριακού, είναι ο υπεύθυνος τουρισμού, του τμήματος τουρισμού της Δημοτικής Κοινοφελής Επιχείρησης του Δήμου Έδεσας, καθώς πρόκειται να εορταστεί και φέτος η Παγκόσμια ημέρα τουρισμού στην Έδεσα. Κύριε Κυριακού, τα λέω σωστά? Καλησπέρα σας. Πάρα πολύ ωραία. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Σε πείσμα των καιρών και του κορονοϊού, η Έδεσα επιμένει να συνεχίζει να κάνει εκδηλώσεις. Πιστεύω ότι όλοι οι ελληνικοί προορισμοί πρέπει να συνεχίσουν να επιμένουν. Ο τουρισμός είναι ένα μεγάλο κομμάτι για την Ελλάδα. Είναι πυλώνας της οικονομίας, πυλώνας της ανάπτυξης και είναι πάρα πολύ σημαντικό, παρά τη συγκυρία την οικονομική, να μην το βάζουμε κάτω και να βλέπουμε τα πράγματα από την όποια θετική πλευρά. Προφανώς υπάρχει πρόβλημα, είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά είναι ευκαιρία να αναστοχαστούμε με βάση αυτή την ημέρα που έχει θεσπίσει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, την Παγκόσμια ημέρα τουρισμού που είναι 27 Σεπτεμβρίου, να τη γιορτάσουμε ο κάθε προορισμός με τον δικό του τρόπο. Εμείς είπαμε, όπως κάθε χρόνο τα τελευταία χρόνια, μιας και φέτος το θέμα είναι τουρισμός και αγροτική ανάπτυξη, καλύτερα ανάπτυξη της υπαίθρου χώρας, να δούμε λίγο καλύτερα με όποιο τρόπο μπορούμε, πώς μπορούμε να συνδεθούμε περισσότερο ως προορισμοί με τα αγροτικά μας προϊόντα, πώς μπορούμε να συνδεθούμε με μια πιο ποιοτική αγροδιατροφή που αυτό θέλουν και οι επισκέπτες μας, και παράλληλα βέβαια να υπενθυμίσουμε ότι ο προορισμός, η δουλειά κάθε προορισμού, κάθε δήμου προκειμένου και της περιφέρειας, είναι να στρώνει αυτό το χαλί το οποίο η επιχειρηματική κοινότητα πρέπει να αξιοποιεί. Με άλλα λόγια, έχουμε το χρόνο μέχρι να ξεπεραστεί αυτή η κρίση, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στην κρίση, δεν έχει περάσει όλο αυτό το κακό που έχει συμβεί, και να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά, μιας και οι επισκέπτες μας δεν θέλουν πολλά πράγματα, αλλά θέλουν ουσιαστικά πράγματα. Θέλουν και βασικά θέλουν να γνωρίζουν τι μπορούν να συναντήσουν σε έναν προορισμό όπως είναι η Έδεσα. Άρα λοιπόν, στις 28 του Σεπτέμβρη, αν δεν κάνω λάθος, είναι η μέρα Δευτέρα. Ακριβώς. Είναι τι περιλαμβάνουν λοιπόν, οι εκδηλώσεις που έχετε προγραμματίσει? Οι εκδηλώσεις αυτές απευθύνονται κυρίως στη μαθητική κοινότητα, αλλά και σε όποιους επιλέξουν να έρθουν εκείνη τη μέρα στην Έδεσα. Θα γίνει μια ευρεία αναφορά και οικοξενάγηση στους δρόμους του Κερασιού και τους δρόμους του νερού. Παράλληλα, οι μαθητές θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν πώς μπορείς να εμπλακείς στον χώρο της τουριστικής εκπαίδευσης, πώς μπορείς να σπουδάσεις δηλαδή αυτό το αντικείμενο, είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο χώρο εκπαίδευσης, μιας και η εκδήλωση γίνεται σε συνεργασία με το Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδας και με το Μητροπολιτικό Κολέγιο, και παράλληλα βέβαια να ακούσουμε μουσική, να γευτούμε γεύσεις και να μιλήσουμε για απλά πράγματα που θέλει ο επισκέπτης. Τι θέλει ο επισκέπτης? Θέλει τουριστική πληροφόρηση, θέλει σήμανση, θέλει πεζοδρόμια καθαρά, θέλει δρόμους χωρίς τρύπες, θέλει επαγγελματική όσο το δυνατόν αντιμετώπιση όλης αυτής της περίοδου, αλλά και στο κομμάτι της φιλοξενίας και στο κομμάτι της εστίασης, γιατί για να είμαστε ξεκάθαροι, και αυτό το μήνυμα πρέπει να περάσει, ότι στην κοινωνία που ζούμε ο τουρισμός είναι μια αναγκαιότητα. Έτσι λοιπόν, μόλις περάσει αυτή η ιστορία, για να είμαστε ειλικρινείς, ο χρόνος φαίνεται ότι δεν θα είναι τόσο κοντινός όσο περίμεναν αρκετοί, αμέσως μετά θα είναι από τους πρώτους πυλώνες της παγκόσμιας οικονομίας που θα πάρει μπρος. Έτσι λοιπόν, επειδή όλες οι περιοχές μας, σε όλη την Κεντρική Μακεδονία, αλλά και σε όλη την Ελλάδα, έχουν επενδύσει πάρα πολλοί επιχειρηματίες σε αυτό το κομμάτι, θα πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν έτσι ώστε να τους στηρίξουμε. Η Ελλάδα είναι τα μέρη της, είναι οι προορισμοί της.
Έτσι λοιπόν κάθε δήμος, κάθε περιοχή, κάθε κοινότητα θα πρέπει να φροντίσει έτσι ώστε να είμαστε πιο έτοιμοι την αμέσως επόμενη περίοδο. Άρα και εκπαιδευτικός και ενημερωτικός και ψυχαγωγικός ο χαρακτήρας των εκδηλώσεων της Δευτέρας, κύριε Κυριακού. Πάρα πολύ σωστά το βάλατε. Όλα χρειάζονται και αυτό το κομμάτι περνάει και στους επισκέπτες. Και οι επισκέπτες θέλουν να μάθουν περισσότερα πράγματα. Γι' αυτό το λόγο και έρθουν τη Δευτέρα, τους έχουμε δωρεάν την κάρτα πόλης της Έδεσας, την Έδεσα City Card, όπου είναι ένα εργαλείο το οποίο έχει θεσπιστεί και εδώ και 3 χρόνια περίπου, όπου με μία κάρτα ο επισκέπτης μπορεί να πάει σε όλους τους επισκέψιμους χώρους της Έδεσας και της ευρύτερης περιοχής. Και αυτό βέβαια, θέλω να μου το αναλύσετε λίγο περισσότερο, γιατί το διάβασα και στο δελτίο τύπου και δεν ξέρω περί τίνος πρόκειται. Λέτε όλοι οι επισκέπτες λόγω της ημέρας μπορούν να προμηθευτούν δωρεάν την κάρτα πόλης της Έδεσας. Τι προνόμια έχει αυτή η κάρτα? Είναι μία κάρτα όπου με μία τιμή, με μία πάση περιπτώσει συναλλαγή, ο επισκέπτης αποκτά πρόσβαση σε όλα τα αξιοθέατα της πόλης, σε όλα τα μουσεία, μπορεί να δει κινηματογράφο, μπορεί να πάει στο κολυβητήριο της πόλης, μπορεί να περιηγηθεί, μπορεί να ακολουθήσει μια οικοξενάγηση, μπορεί να δει μια παρουσίαση, μπορεί να παρακολουθήσει μια γευσηγνωσία, ανάλογα με το τι υπάρχει. Τι διάρκεια έχει? Την ημέρα. Η κάρτα ισχύει για 24, 48 ή 72 ώρες, ανάλογα με το τι θα επιλέξει ο κάθε επισκέπτης. Ναι. Και τι κόστος έχει αυτή η κάρτα? Είναι πολύ ενδιαφέρον. Πρώτη φορά το ακούω. Δεν ξέρω αν ισχύει σε άλλη πόλη γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή η κάρτα έχει κόστος 10 ευρώ και δίδεται με έκπτωση 50% για όλους. Είναι δηλαδή με 5 ευρώ μπορείς να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν γίνεται κάπου αλλού στην Ελλάδα, αν υπάρχει αυτή η κάρτα δημότια, αυτή η κάρτα Ελλάδα, της για πόλης. να σας πω την αλήθεια, όταν ξεκινήσαμε ήμασταν μοναδικοί, ήμασταν οι πρώτοι. Παρόλα αυτά έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες, είναι μια εξαιρετικά συνθετική και δύσκολη διαδικασία. Παρόλα αυτά είναι καλό οι προορισμοί, και αυτό είναι το μήνυμα και της κάρτας, και να δικτυώνουν τον εσωτερικό τους χώρο, αλλά και να είναι όσο το δυνατόν πιο φιλικοί γίνεται στους επισκέπτες. Γιατί οι επισκέπτες θέλουν και να γνωρίσουν, θέλουν και να ψυχαγωγηθούν, θέλουν και να εκπαιδευτούν, όπως πολύ σωστά είπατε πριν, για όλους εμάς. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Άρα μπορεί οποιοδήποτε να αποκτήσει αυτή την κάρτα. Δεν χρειάζεται να είναι δημότης της Έδεσας. Οποιοδήποτε επισκέπτης. Πού την προμηθεύετε για κάποιον που ενδεχομένως θέλει να έρθει τη Δευτέρα? Πού θα τη βρει αυτή την κάρτα? Αυτή την κάρτα αυτή τη στιγμή διατίθεται μόνο στο Κέντρο Τουριστικής Πληροφόρησης Έδεσας, το οποίο λειτουργεί όλο το χρόνο, καθημερινές και Σαββατοκύριακα, και βρίσκεται στο Πάρκο Καταραχτών, εκεί που είναι εκεί που θα γίνουν και οι εκδηλώσεις. Που είναι και ακριβώς, εκεί που θα γίνουν και οι εκδηλώσεις και είναι και το landmark της Έδεσας, το τοπόσιμο, το κυρίαρχο σημείο της πόλης. Εκεί είναι και το Κέντρο Τουριστικής Πληροφόρησης, όπου μπορεί να πάρει κάποιος την κάρτα και να δει και να ακολουθήσει τις εκδηλώσεις για την Παγκόσμια ημέρα τουρισμού. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω πολύ να σας ευχαριστήσω. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και με τα προβλεπόμενα μέτρα, φαντάζομαι, θα ισχύουν τα πάντα που αφορούν τον κορονοϊό, εννοώ, για κάποιους που ενδεχομένως να προβληματίζονται πώς θα μπορούσαν να συμμετέχουν σε καιρό πανδημίας. Πάντα λαμβάνουμε όλα τα μέτρα. Να σας πω ότι η Δημοτική Κοινοφελής Επιχείρηση ήδη έχει βγάλει πρωτόκολλα υγειονομικά για κάθε χώρο επισκέψιμο, σύμφωνα με τους κανονισμούς, τους ισχύοντες, αλλά και τα εκάστοτε μέτρα, προκειμένου και οι επισκέπτες. Πώς είναι τα πράγματα γενικά εκεί, κύριε Κυριακού, όσον αφορά τον κορονοϊό? Υπήρχε μια έξαρση στην περιοχή των Γιαννιτσών. Ναι, παρόλα αυτά του γνωστού εργοστασίου. Στη Σκύδρα και στην Έδεσα Σκύδρα και στην Αριδαία δεν έχουν αυτή τη στιγμή καταγραφεί, δεν υπάρχει έξαρση κρουσμάτων. Απλά βέβαια ο νομός Πέλλας, λόγω ακριβώς των γεγονότων που αναφέρατε, είναι σε μια υποπαρακολούθηση κατάσταση. Μάλιστα. Θέλω πολύ να σε ευχαριστώ, να πάνε όλα καλά, να περάσετε όμορφα και κάποια στιγμή και εμείς ως Διον Τηλεόραση θα σας επισκεφτούμε να τα πούμε και από κοντά. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είστε προσκεκλημένοι βέβαια όποτε θέλετε
να έρθετε να κάνουμε μαζί και τους δρόμους του νερού και τους δρόμους του κερασιού. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να είστε καλά, κύριε Κυριακού. Αυτά λοιπόν. Κάποιοι συνεχίζουν να διοργανώνουν εκδηλώσεις, κυρίες και κύριοι, τηρώντας βεβαίως, όπως ακούσατε, από τον υπεύθυνο τουρισμού της Έδεσας, τον κύριο Κυριακού, τηρώντας όλα τα απαραίτητα υγειονομικά πρωτόκολλα σε υπαίθριο χώρο. Νομίζω ότι αν είμαστε προσεκτικοί, φοράμε τη μάσκα μας και πλένουμε τα χεράκια μας και δεν ακουμπιόμαστε πολύ, όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε ακόμα ένα θέμα και να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Ένα θέμα το οποίο μας απασχόλησε και τις προηγούμενες ημέρες, το ανέφερε χθες και ο κύριος Μπουσνάκης, και έχει να κάνει με την πολύ μεγάλη ζημία, κυρίες και κύριοι, που υπέστη το κτίριο του επιμελητηρίου και συγκεκριμένα το υπόγειο από μία βλάβη, την οποία, όπως υποστηρίζει ο πρόεδρος του επιμελητηρίου, την αμέλησαν, τέλος πάντων δεν έσπευσαν αμέσως οι υπάλληλοι της ΔΕΙΑΚ για να την αποκαταστήσουν, με αποτέλεσμα να υπάρξουν σοβαρότατες φθορές στο κτίριο του επιμελητηρίου, στο υπόγειο, εκεί όπου πρόκειται να στεγαστεί το Μουσείο των Επαγγελμάτων, το οποίο και τους επόμενους μήνες πρόκειται να εγκαινιαστεί από το επιμελητήριο. Εχθές υποβάλαμε και το σχετικό ερώτημα στον κύριο Μπουσνάκη και μας είπε ότι πρόκειται να προχωρήσει σε μια ανακοίνωση, την οποία και έδωσε στη δημοσιότητα. Σήμερα του απαντά ο πρόεδρος του επιμελητηρίου. Η αλήθεια είναι ότι όλες οι ανακοινώσεις κινούνται σε υψηλούς τόνους, και η πρώτη ανακοίνωση, για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, του επιμελητηρίου ήταν ιδιαιτέρως αιχμηρή, και πως όχι, θα πω εγώ, από τη στιγμή που πραγματικά υπήρξε μια πολύ μεγάλη επιβάρυνση του κτηρίου, καταστράφηκε το ολοσχερός το πάτωμα. Είχαμε δει και τις σχετικές φωτογραφίες από που συνόδευαν το δελτίο τύπου. Απαντά λοιπόν αρκετές μέρες μετά, η αλήθεια είναι, η ΔΕΙΑΚ, και ο ίδιος ο πρόεδρος, ο κύριος Μπουσνάκης, επίσης με έναν αιχμηρό λόγο, μάλιστα κάνει υποδείξεις. Αυτό μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση για το κατά πόσο θα μπορούσε να στεγαστεί ένα μουσείο στο συγκεκριμένο κτίριο, στη συγκεκριμένη αίθουσα, καμία σχέση δηλαδή. Δεν απαντά επί της ουσίας το τι ακριβώς έγινε εκεί. Επίσης αναφέρεται ο κύριος Μπουσνάκης στο γεγονός ότι υπάρχει περιορισμός υπαλλήλων, ότι δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν γιατί έπρεπε να βρίσκονται ενδεχομένως κάπου αλλού. Του απαντά λοιπόν σήμερα, πριν από λίγη ώρα, λίγο πριν μπω στο στούντιο, ήρθε η απάντηση από την πλευρά του κυρίου Χατζηχριστοδούλου, ο οποίος μάλλον προσπαθεί να χαμηλώσει τους τόνους, ωστόσο του επισημαίνει ότι ήταν υποχρέωση του επιμελητηρίου να σπεύσει άμεσα, της ΔΕΙΑΚ, να σπεύσει άμεσα και να αποκαταστήσει το πρόβλημα, καθώς είχε διαφανεί ότι από την αρχή πρόκειται για πρόβλημα που αφορά τη ΔΕΙΑΚ. Έπρεπε δηλαδή να είναι άμεση η επέμβαση της δημοτικής επιχείρησης, προκειμένου να μην υπάρχουν πιο εκτεταμένες ζημίες, κάτι το οποίο τελικά δεν αποφεύχθηκε. Υπήρξε και μια ανταλλαγή επιστολών. Το θέμα είναι να γίνουν, βλέπετε εδώ και τις σχετικές φωτογραφίες, το θέμα είναι να ολοκληρωθεί, να αποκατασταθεί η ζημία, να πέσουν οι τόνοι. Τώρα βέβαια, αν με ρωτάτε, επειδή έγιναν και προσωπικές υποδείξεις από την πλευρά του Προέδρου της ΔΕΙΑΚ για τα μέτρα ασφαλείας, για το αν υπάρχουν αναπνευστήρες, κάτι τέτοια διαβάσαμε στην επιστολή της Δημοτικής Επιχείρησης, δεν βλέπω και τους υπαλλήλους, όσο μπορώ να διακρίνω. Αλλά ας μην πούμε σε αυτή την κουβέντα, αν τηρούν όλα τα μέτρα προστασίας κατά τη διάρκεια εκτέλεσης των εργασιών τους εκεί έξω από το επιμελητήριο. Λοιπόν, εμείς μπορούμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, να ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας. Μόνο να σας αναφέρω ότι από τις 25 του μηνός, αύριο, ξεκινά τη λειτουργία του Δημοτικό Οδείο της Κατερίνης. Οι εγγραφές συνεχίζονται, ενώ όπως επισημαίνεται και από την πρόεδρο του Δημοτικού Οδείου, την κυρία Μαρία Τερζίδου, έχει απολυμανθεί εκ νέου το κτίριο και είναι όλοι στη θέση τους για να υποδεχτούν τους μαθητές και να ξεκινήσει η χρονιά με όλα τα προβλεπόμενα μέτρα. Θα πρέπει να σημειωθεί, όπως σχετικά αναφέρεται στην ανακοίνωση, ότι οι εγγραφές για το νέο ακαδημαϊκό έτος συνεχίζονται. Οι ενδιαφερόμενοι έχουν τη δυνατότητα ολοκλήρωσης αυτής της διαδικασίας ηλεκτρονικά μέσα από την ηλεκτρονική διεύθυνση δημοτικό.cat@gmail.com, ενώ
Η λειτουργία του ΔΟΚ, του Δημοτικού Οδείου Κατερίνας, λειτουργεί καθημερινά 7 το πρωί με 3 το μεσημέρι, από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή, και το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι το 2351 021 155. Εμείς σε αυτό το σημείο θα σας αποχαιρετήσουμε, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 4 το απόγευμα. Μην ξεχνάτε ότι μας βλέπετε και σε επανάληψη 7 με 8 το πρωί. Να είστε όλοι καλά.